Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα να σχολιάσω το ρητό του Λιν Γιουτάνγκ, ενός Κινέζου συγγραφέα του 20ου αιώνα, που λέει «Έκανα το καλύτερο που μπορούσα». Αυτή είναι όλη η φιλοσοφία ζωής που χρειάζεται ένας άνθρωπος. Το πρώτο που χρειάζεται να τονίσουμε είναι πως όταν λέει «Έκανα το καλύτερο που μπορούσα», δεν εννοεί με βάση τις δυνατότητες μου μόνο, αλλά με βάση τις δυνατότητες που είχα και τα εμπόδια που συνάντησα. Πράγματι, το ρήμα «μπορώ» έχει δύο έννοιες. Η μία είναι μπορώ με βάση τις δυνατότητες που έχω, και η άλλη είναι πρακτικά με βάση τις δυνατότητες που έχω, αλλά και τα εμπόδια που συναντώ κάθε στιγμή. Φέρω ένα παράδειγμα για να δείξω τι εννοώ. Ας πούμε ότι μπορώ με βάση τις δυνατότητες που έχω, με βάση τις δυνατότητες που έχει το μυϊκό μου σύστημα, το αναπνευστικό μου σύστημα, το κυκλοφορικό μου σύστημα, να τρέξω 100 μέτρα μέσα σε 15 δευτερόλεπτα. Ωστόσο, σε μια δεδομένη χρονική στιγμή, ενδέχεται να μην μπορώ να έχω αυτή την επίδοση. Διότι υπάρχουν κάποια εμπόδια. Μπορεί, ας πούμε, να έχω ένα βάρος να κουβαλήσω, ή να έχω κοντρό τον άνεμο, ή να είναι ανώμαλος ο δρόμος. Υπό αυτές τις συνθήκες, με αυτά τα εμπόδια, τι μπορώ. Αν μου πει κάποιος, μπορείς να τρέξεις στα 15 δευτερόλεπτα, θα πω, εξαρτάται με ποια έννοια. Με την έννοια τη θεωρητική, με βάση το τι επιτρέπουν οι δυνατότητες μου, ναι, μπορώ να τρέξω 100 μέτρα στα 15 δευτερόλεπτα. Αλλά υπό αυτές τις συνθήκες πρακτικές, μπορώ στα 20 δευτερόλεπτα. Στο ρητό λοιπόν που αναφέραμε, το μπορώ είναι με τη δεύτερη έννοια. Τι μπορώ πρακτικά. Και λέει, έκανα καλύτερο που μπορούσα με αυτή την έννοια, την πρακτική, με βάση τις δυνατότητες από τη μια και τα εμπόδια από την άλλη. Αυτή η διάκριση έχει μεγάλη σημασία γιατί πολύ συχνά κατηγορούμε τους εαυτούς μας οι άνθρωποι ότι δεν κάναμε το καλύτερο που μπορούσαμε και εννοούμε με την πρώτη έννοια, τη θεωρητική, με βάση τις δυνατότητές μας. Ναι, με αυτό συνήθως δίκιο έχουμε, δεν κάναμε το καλύτερο που μπορούσαμε αναφορικά με διάφορες καταστάσεις. Ωστόσο, είναι άδικη αυτή η αμφισβήτηση του εαυτού, η κατηγορία εναντίον του εαυτού, διότι δεν λαμβάνει υπόψη τα εμπόδια. Και αυτό είναι που έχει σημασία τελικά. Πρακτικά μπορούσαμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Όχι, θεωρητικά ναι, μπορεί να είχαμε τις δυνατότητες, αλλά πρακτικά που υπάρχουν και εμπόδια, δεν έχουμε μόνο δυνατότητες. Και καμιά φορά μπορεί να πούμε ότι αναγνωρίζουμε τα εξωτερικά εμπόδια, να πούμε ότι ναι, είχα αυτά τα εμπόδια εξωτερικά, αλλά εκείνα που συνήθως παραβλέπουμε είναι τα εσωτερικά, τα ψυχολογικά εμπόδια. Που είναι αναστολές, φόβοι, ενοχές, βαγές στη μάρα, ο θυμός, ένα εμπόδιο να φέρθει κάποιος με τον καλύτερο τρόπο. Τα παραγνωρίζουμε τα εσωτερικά εμπόδια, τα ψυχολογικά. Ας πούμε, στο παράδειγμα που έφερα, ενδέχεται να αναγνωριστούν τα εξωτερικά εμπόδια, να πούμε ναι, εντάξει, το καλύτερο που μπορούσες να τρέξεις ήταν στα 20 δευτερόλεπτα αφού είχες και ένα βάρος να κουβαλήσεις, αφού ήταν ανώμαλος ο δρόμος και είχες κοντρά άνεμο. Αλλά να μην λάβουμε υπόψη κάποια εσωτερικά εμπόδια που μπορεί να είχα. Ψυχολογικά, δηλαδή μπορεί να μην είχα κανένα εξωτερικό εμπόδιο, ας πούμε, έτσι ένα παράδειγμα. Να μην είχα κοντρά άνεμο, να μην είχα κανένα βάρος, να ήμουν σε ένα στίβο, να μην είχε καθόλου καμιά ανομαλία δρόμος. Και παρόλα αυτά, να είχα ένα εσωτερικό εμπόδιο, όπως ας πούμε να μην είχα κοιμηθεί καλά, να ήμουν κουρασμένος, ή ακόμα πιο κρυφό εμπόδιο, να είχα, ας το πούμε, αυτό που λέμε πεσμένο ηθικό εκείνη τη στιγμή. Να νιώθω ότι δεν μπορώ να τα καταφέρω, δεν έχω τη δύναμη, δεν έχω το κουράγιο, είναι δύσκολο. Μια ψυχολογική κατάσταση δυσμενής, η οποία είναι ένα εσωτερικό εμπόδιο το οποίο δεν θα με επιτρέψει να τρέξω στα 15 δευτερόλεπτα. Μπορεί να έχω πάλι μια χειρότερη επίδοση, παρόλο που εξωτερικά κανένα εμπόδιο να μην υπάρχει. Ώστε λοιπόν χρειάζεται όταν ανατρέχουμε στο παρελθόν και βλέπουμε έκαμε καλύτερο που μπορούσα ή όχι, να λαμβάνουμε υπόψη μας και τα εμπόδια, όχι μόνο τις δυνατότητες, και μάλιστα και τα κρυφά εμπόδια, τα εσωτερικά, που είναι σχεδόν πάντα παρόντα. Θα φέρω ένα άλλο παράδειγμα. Ας πούμε πως κάποιος ψάχνει για δουλειά. Έχει εξωτερικά εμπόδια. Ένα εξωτερικό εμπόδιο μπορεί να είναι το ότι η χώρα στην οποία ζει περνάει οικονομική κρίση και υπάρχει μεγάλη ανεργία. Αλλά έχει και εσωτερικά εμπόδια. Ας πούμε, μπορεί να έχει μια αναστολή να ψάξει για δουλειά, γιατί φοβάται την απόρριψη, γιατί πιστεύει ότι δεν θα τα καταφέρει και αν είναι μάτα να προσπαθήσει. Ή μπορεί να πάει σε μια συνέντευξη και από το άγχος του να μην έχει καλή απόδοση, διότι ακριβώς έχει άγχος για το πώς θα τα πάει, και αυτό το άγχος είναι ένα εσωτερικό εμπόδιο που του ελάττωσε τελικά την επίδοση. Και πρέπει να ληφθούν και αυτά υπόψη όταν θα κάνουμε έναν απολογισμό, δηλαδή έκανε το καλύτερο που μπορούσε μέχρι τώρα για να βρει δουλειά ή όχι. Δηλαδή ότι ναι, με βάση τις δυνατότητες και τα εμπόδια σε συνυπολογισμό και των εσωτερικών, έκανε το καλύτερο που μπορούσε
και ας φαίνεται ότι δεν το έκανε με βάση τις δυνατότητες του. Αν λάβουμε υπόψη και τα εμπόδια, θα δούμε ότι το έκανε. Τώρα, γιατί έχει τόση σημασία αυτό, γιατί φτάνει ο Λιν Γιου Τάνγκ να πει ότι αυτό είναι και όλη η φιλοσοφία ζωής που χρειάζεται ένας άνθρωπος. Διότι εάν αναγνωρίσει κάποιος ότι έκανε το καλύτερο που μπορούσε, με βάση τις δυνατότητες και τα εμπόδια που συνάντησε, εξωτερικά και εσωτερικά, κάθε χρονική στιγμή της ζωής του, και πει ότι και τώρα κάνει το καλύτερο που μπορεί, θα νιώσει μέσα του ψυχική γαλήνη, θα νιώσει εντάξει με τον εαυτό του. Γιατί μια άλλη πτυχή του έκανε το καλύτερο που μπορούσε είναι το είμαι εντάξει όπως είμαι. Δηλαδή, αν είχα κάποια φτωχά αποτελέσματα, δεν είναι επειδή είμαι τεμπέλης, είμαι δηλός, δεν έχω πειθαρχία, δεν έχω δύναμη θέλησης ή δεν είμαι αρκετά καλός, είμαι εγωιστής. Δεν είναι επειδή έχω κάποιο ελάττωμα που είχα ένα αποτέλεσμα φτωχότερο των δυνατοτήτων μου, είναι ότι υπήρχαν και εμπόδια εξωτερικά και εσωτερικά. Γι' αυτό το λόγο τα αποτελέσματα ήταν φτωχότερα των δυνατοτήτων μου, όχι επειδή είχα κάποιο ελάττωμα. Άρα, όταν πει κάποιο έκανε καλύτερο που μπορούσε, που σημαίνει με άλλα λόγια, είμαι εντάξει που δεν έχω κάποιο τέτοιο ελάττωμα, θα νιώσει όμορφα με τον εαυτό του, θα νιώσει ψυχική γαλήνη, θα νιώσει αγάπη για τον εαυτό του και για τους άλλους. Και σε αυτό το ψυχολογικό κλίμα, οι δυνατότητές του από εδώ και πέρα θα αξιοποιηθούν καλύτερα. Γι' αυτό και αν πει κάποιο, αυτό είναι το καλύτερο που μπορούσα μέχρι τώρα, ακόμα και αν ήταν λίγο, δεν σημαίνει ότι αυτό το επιτρέπανε οι δυνατότητες του, σημαίνει αυτό το επιτρέπανε οι δυνατότητες μείον τα εμπόδια. Από εδώ και πέρα μπορεί το καλύτερο που μπορεί, ενδέχεται το καλύτερο που μπορεί να είναι πολύ καλύτερο ακριβώς γιατί θα λαττωθούν τα εμπόδια. Πώς θα λαττωθούν τα εμπόδια, κυρίως στα ψυχολογικά, όταν θα πει αυτό, ότι μέχρι τώρα έκανα το καλύτερο που μπορούσα, όταν θα πει είμαι εντάξει όπως είμαι. Γιατί τα ψυχολογικά εμπόδια, στα οποία αναφερθήκαμε, έχουν στον πυρήνα τους αυτή την πεποίθηση δεν είμαι εντάξει όπως είμαι, δεν έκανα το καλύτερο που μπορούσα. Αυτό το αναλύουμε λίγο περισσότερο σε ένα άλλο βίντεο που είναι αναρτημένο στο site μου. Γι' αυτό λοιπόν λέει ο Λιν Γιου Τάνγκ ότι η παραδοχή έκανε καλύτερο που μπορούσε, είναι όλη η φιλοσοφία που χρειάζεται σαν άνθρωπος, γιατί νιώθει έτσι ψυχική γαλήνη, νιώθει καλύτερα, άρα έχει το ένα από τα μεγάλα ζητούμενα στη ζωή που είναι να είμαστε ευτυχισμένοι, και έχει και το δεύτερο ζητούμενο που είναι να αξιοποιούμε στο μέγιστο βαθμό τις δυνατότητές μας, χάρη σε αυτή την ψυχική γαλήνη, χάρη σε αυτή την αγάπη για τον εαυτό, προς την εκπλήρωση όλων μας των επιμέρους επιθυμιών που αφορούν στην εξωτερική πραγματικότητα, σε οποιοδήποτε τομέα, όπως είναι ο επαγγελματικός, ο οικονομικός, ο ερωτικός, ο κοινωνικός, ο τομέας δημιουργίας κτλ. Αυτά έχω να πω σε αυτό το βίντεο. Προς το παρόν, γεια σας.